GPS και οι εφαρμογές πλοήγησης έχουν μπει δυναμικά στις ζωές μας, παρέχοντάς μας τη δυνατότητα γρήγορα και εύκολα να εντοπίζουμε τον εαυτό μας σε ηλεκτρονικό χάρτη ή τον προορισμό που θέλουμε να επισκεφτούμε. Η εύκολη διαχείριση, η αναδιαμόρφωση εφαρμογών τέτοιου είδους μας έκανε να επικεντρωθούμε σε μια ιδέα, στο επίκεντρο της οποίας είναι τα άτομα με ειδικές ανάγκες, ή αλλιώς ΑΜΕΑ. Η κάθε πόλη έχει μια δική της φύση και ιδιαιτερότητες που δύσκολα θα καταγραφόντουσαν. Τα ΑΜΕΑ είναι άτομα που πρέπει να έχουν ίδια και ίσα δικαιώματα και ευκολίες πρόσβασης με τον καθένα μας. Πράγμα όμως που δεν συμβαίνει, μιας και όλα τα παραπάνω θα έπρεπε να προβλεφθούν χρόνια πριν με ειδικές πρωτοπόρες εγκαταστάσεις. Όλοι μας έχουμε δει ή αντιληφθεί περιστατικά δύσκολης προσβασιμότητας σε χώρους ή δρόμους ατόμων με ειδικές ανάγκες. Πώς όμως μια εφαρμογή τύπου GPS θα βοηθούσε στην επίλυση τέτοιων προβλημάτων? Η εφαρμογή MyMap έχει ως σκοπό την καταγραφή και ηλεκτρονική αποτύπωση όλων των δυνατών διαδρομών για τα ΑΜΕΑ, παρουσιάζοντας πιθανά εμπόδια που μπορεί να συναντήσουν, όπως και λύσεις σε αδιέξοδα προσβασιμότητας. Επίσης, θα δημιουργηθεί μια πλατφόρμα συγκριτικών αποτελεσμάτων μέσω της διαδικασίας αξιολόγησης των πόλεων, των περιφερειών και των χωρών, ανάλογα με την ρημοτομία δημόσιων χώρων και τις υποδομές κοινωνικής πρόνοιας και προσβασιμότητας για τα ΑΜΕΑ. Για όλα τα παραπάνω, θα υπάρχει η δυνατότητα παρατηρήσεων και ηλεκτρονικής αξιολόγησης από τους χρήστες της εφαρμογής, δημιουργώντας έτσι ένα γνήσιο και αληθές πρόγραμμα προς χρήση με αποτελέσματα που θα έχουν κριθεί πρακτικά. Η αναλυτική περιγραφή της καινοτόμου ιδέας. Η κεντρική δομή της εφαρμογής θα περιλαμβάνει online χάρτες που ήδη υπάρχουν λόγω άλλων παρόμοιων εφαρμογών και την τροποποίηση αυτών ανάλογα με τις υποδομές που θα υπάρχουν για τα ΑΜΕΑ, τονίζοντας τους δρόμους που είναι πεζοδρομημένοι, για τυφλούς, ράμπες στα πεζοδρόμια, ειδικά διαμορφωμένα φανάρια, καταστήματα, υπηρεσίες δημοσίου ή ιδιωτικού τομέα που μπορούν εύκολα να δεχθούν ανθρώπους με κινητικά προβλήματα, περιοχές έντονης συμφόρησης, όπως και γρήγορες και εύκολες διαδρομές. Να τονιστεί εδώ πως η Google ήδη έχει ξεκινήσει την οπτική φωτογράφηση και χαρτογράφηση που μπορεί να χρησιμοποιηθεί ελεύθερα από τον καθένα. Η ύπαρξη μιας τέτοιας εφαρμογής θα ασκήσει πιέσεις σε διοικητικές υπηρεσίες των πόλεων και των περιφερειών, αλλά και στις ίδιες τις χώρες, ώστε να βελτιώσουν και να εξυγχρονίσουν τις υποδομές τους. Μιας και το πρόγραμμα θα μπορεί να παράγει και να παρέχει στατιστικά αποτελέσματα για χώρες και πόλεις με τις περισσότερες καταχωρήσεις όσον αφορά την φιλικότητα και την προσβασιμότητα των ΑΜΕΑ. Έτσι, θα μπορούσε να δημιουργηθεί ένας υγιής ανταγωνισμός μεταξύ των πόλεων και χωρών για το ποια είναι περισσότερο καινοτόμα με βάση το θεσμικό της πλαίσιο υποδομής για τα ΑΜΕΑ. Επίσης, οι επιχειρήσεις που θα προωθούν την προσβασιμότητα θα λάβουν ένα μέγιστη σπουδαιότητας κίνητρο διαφήμισης μέσα από την ίδια την εφαρμογή και άμεσο κέρδος λόγω της έξτρα επισκεψιμότητας μέσω της γνωστοποίησης παροχών που θα προσφέρουν. Τέλος, το πλαίσιο υποστήριξης του προγράμματος φέρει και ένα πλούσιο εθελοντικό κομμάτι, μιας και η φύση του ελεύθερου λογισμικού θα μπορεί να αλλάξει και να βελτιωθεί από τον καθένα που θα έχει μια νέα ιδέα. Οι κρατικοί φορείς μπορούν να εντάξουν σχολεία και πανεπιστήμια όλων των βαθμίδων στο πρόγραμμα, έτσι ώστε να υπάρχει συνεχής αναθεώρηση και ενημέρωσή του.